Άλλο ένα όνειρο έγινε πραγματικότητα στη Γλυφάδα. Ένα αναξιοποιητό οικοδομικό τετράγωνο μεταμορφώθηκε σε υπερσύγχρονο πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής, με φωτεινούς σηματοδότες και τα βασικά σήματα της τροχέας, για να διδαχθούν βιωματικά τα παιδιά ασφαλή οδηγική συμπεριφορά. Πρόκειται για έναν οργανωμένο χώρο, με μια πολύχρωμη παιδική χαρά, νέα δέντρα, φωτισμό τελευταίας γενιάς, μεγάλα πεζοδρόμια και επιφάνειες με βιοκλιματικά υλικά και ένα δίκτυο δρόμων σημάνσεων και διαβάσεων ειδικά σχεδιασμένο για παιδιά. Εκεί, μικροί και μεγάλοι μπορούν να απολαύσουν βόλτα με πατίνι, ώστε να μάθουν από μικρή ηλικία τη σωστή οδηγική συμπεριφορά και κυκλοφοριακή αγωγή. Στο νέο πρότυπο χώρο που κατασκευάστηκε με τις πιο σύγχρονες προδιαγραφές, υπάρχουν εκατοντάδες νέα δέντρα και φυτά, ποιοτικός και ασφαλής παιδότοπος με φωτισμό τελευταίας γενιάς, πεζοδρόμια μεγάλα και επιφάνειες με βιοκλιματικά υλικά και με ένα δίκτυο δρόμων, σημάνσεων, διαβάσεων κλπ, ειδικά σχεδιασμένο για παιδιά. Μια ποιοτική κατασκευή με λειτουργικούς χώρους, φαντασία και υψηλή αισθητική. Μπορεί το κάθε παιδί να μάθει να οδηγεί με ασφάλεια με τα ειδικά παιδικά αυτοκίνητα που υπάρχουν, ή να έρθει με το δικό του αυτοκινητάκι, ποδήλατο ή πατίνι. Έχουν ήδη ξεκινήσει μαθήματα οδικής ασφάλειας και κυκλοφοριακής αγωγής, δωρεάν, με ηλεκτρονική προκράτηση. Με τη νέα σχολική χρονιά, σε συνεργασία με τα σχολεία, θα γίνονται και ξεχωριστές ενότητες στις καθημερινές τους μαθητές. Είναι μια σωστή κίνηση και θα πρέπει να τη μιμηθούν και άλλοι δήμαρχοι. Η καθιέρωση μαθημάτων οδικής κυκλοφορίας στα παιδιά τα βοηθά έτσι ώστε όταν βγουν στους δρόμους με τα δικά τους αυτοκίνητα ή τα δίκυκλα, να είναι συνειδητοποιημένοι πολίτες και να δείχνουν τον απαραίτητο σεβασμό στον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Ένα ολόκληρο οικοδομικό τετράγωνο στη Γλυφάδα μεταμορφώθηκε σε ένα σύγχρονο ανοιχτό γήπεδο στίβου, με πολύ πράσινο και πολλά όργανα γυμναστικής. Η άθληση σε υπαίθριους χώρους είναι μεγάλο ζητούμενο της εποχής μας και η ανάγκη για τέτοιους χώρους είναι μεγάλη. Περιλαμβάνει στίβο με ταρτάν σύγχρονων προδιαγραφών, όργανα γυμναστικής, φωτισμό τελευταίας τεχνολογίας και πολλά καινούρια μεγάλα δέντρα, που προσφέρουν υπέροχη σκίαση τις ώρες που ο ήλιος είναι ψηλά.